αρέσει μου αυτό. Ωραίο είναι. Έχει θέα εκπληκτική και αυτό. Βλέπει τα πάντα. Τους τι έφερε. Και έφερε κάτι ωραία μήλα. Κάτι ελιές πολύ ωραίες. Αυτός είναι η μάνα. Καλημέρα. Να και τώρα. Να και το τσί. Να και το τσί. Μήπως θέλετε να σταματήσουμε εδώ. Εδώ κόβουμε ξύλα. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Οργάνωση, γάλατα έχει και βανεραίους. Εδώ βλέπει και γάλατα. Ορίστε, κάθε παντοπολείο είναι συνάντηση. Ωραία θέα. Να πάρουμε και καμιά φωτογραφία. Απίθανο. Το καλύτερο. Πραγματικά ωραίο σπίτι. Το ωραιότερο σπίτι είναι αυτό. Σπιταρώνω, όχι σπίτι. Τι σπίτι είναι αυτό. Α, δεν είναι σπίτι αυτό. Ξενώνας. Ξενώνας είναι. Άντε καλά τότε. Τι λέτε παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραίος ξενώνας. Ξενώνας πετρωτό. Παραδοσιακή κουζίνα. Και τα αφήνει να περπατάμε. Ναι, να πάει μόνο του. Πολλά. Κοίτα εδώ για που τώρα έχει τον κήπο, έχει και σκολοπάτι. Ίδιο με αυτό που φτιάνεις εσύ, δες. δεν αλλάζει τίποτα. Της λέω, κοίτα το σκολοπατάκι που πάει στον κήπο αυτό, δεν αλλάζει τίποτα, της λέω. Τα ίδια όλα. Τι να κάνουμε. Σοφίνια κάτω, κάνουν και τσίπουρα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, φεύγουμε από Φραγκάτες και πάμε Κήπους, έτσι. Και μετά από πίσω κολλητά είναι το Κουκούλι. Ωραία δεν είναι. Δεν τα ξέρω αυτά τα παιδιά. Μαθαίνεις όμως, σε φαίνουν από εκεί. Τώρα παίρνει φωτογραφίες αυτό. Βίντεο. Παίρνουν και τα βουνά, τώρα παίρνουν όλο το βουνό. Κουκούλι όμως δεν είναι στο ανατολικό Ζαγόρι. Είναι στο δυτικό Ζαγόρι. Στο
εδώ πέρα που δεν το πιάνει ο... Να, εδώ. Δεν το πιάνει ο ήλιος. Να την Καμίλα. Να την Καμίλα, φαίνεται. Μια τέτοια την βγάλω. Έλα. Να βγάλω και μερικά. Και το πολύ. Εδώ τι λέει το ταμπελάκι. Διπόταμος. Κλεισίτσα. Εκκλησία τούτο. Ναι, λέει. Άγιος Χριστόφορος. Πάνω είναι αυτό που είναι πάνω στις πέτρες. Για θυμίζω, δεν μπορώ να θυμηθώ. Και εγώ δεν το θυμάμαι. Νύρατα. Νύρατα. Νύρατα τα λέμε. Έχει γεμίσει νύρατα. Σκύλο. Γίδια. Γίδια Να ρε, πρόβα. γίδια ρε. Δεν τα ακούτε το σύνορα τα γύρια. Ο Άγιος Χριστόφορος στο δολό γίνεται πανηγύρι και φτιάχνουν δολμαδάκια και τα πετάνε από τη μια γειτονιά στην άλλη. Όπως κάθονται και τρώνε. Α, εδώ είναι. Εδώ γίδια. Χωρίζεται, βρίσκεται τα γίδια. Βγάζουν μελανίδια Και μανιτάρια. και μανιτάρια. Όπως όλες οι τέτοιες Μαλλιαράκι. η Ελλάδα να κάνει τόσο πλούτο που έχει στη γη μέσα, έχει προμονές πολλά λεφτά. Αλλά όλοι μπορούν. Όλοι για να πάρουν. Έφτιαξαν δρόμοι, ξόδεψαν λεφτά και για να φτιάξουν. Λεφτά στην άλλη. Εμείς δεν είχαμε δρόμο στο χωριό, Ούτε φως. τίποτα. Ο Παπαδόπουλος Έτσι. έλεγε Μαλεκοστάντο. Το έλεγα του Μιχάλη. Και τη λαμπίτσα του και... Άσε να το πει. Τι σου λέγε. Έλεγε Μαλεκοστάντο, μωρέ παιδιά, εκεί που είναι το μικρό που έφτιαξαν το μαγαζί, ήταν μια γούρα, έμπαινες μέσα και βρίσκα κόκαλα. Θα με πάτε εκεί για να πάνε μολογό. Τι με μολογάς, ότι είδα αυτό και αυτό. Μωρέ παιδιά, πω, κοίταξε με ένα κουμπί να ανάβει το φως. Θα πάνε μολογό, όχι με τη λάμπα τη γερίτσα. Άλλοι Τη είχαν λάμπα λάμπες τι? γερίτσα, δίχως γυαλί. Αυτό που είδε στον Ηλία. Και εμείς και μετά. Έχουμε και εμείς. Πού έχουμε εμείς τα μάτια. Α? Δεν ξέρω τι τα έχει κάνει. Α, καλά. Ούτε στο μαγαζί δεν Γράφει. λάβατε. Ναι. Το καφέ σου. Ούτε στην τσέπη, Από εδώ πάνε στο καφέ σου. Ούτε Ούτε στο καφέ σου. ούτε στην κοιλιά. Γεια σου, τι είναι. Τι θα φας. Ανανάσα. Δες, αυτός είναι ο δικογιατρός. Εκεί που είναι το κλομπάκι Ναι, είναι καφενείο. ναι. Το καφενείο, ναι. Αυτό, το μικρό καφενείο. Ένας τύπος που άφησε τη δουλειά του στα Γιάννενα και ήρθε εδώ. Αλλά Μάλιστα. δεν το θυμόμουν ότι είχε αυτό το πράγμα. Ναι, ρε. Δεν το θυμόμουν. Ναι, ναι. Και αυτός λέει εδώ θεωρείται Καμάρες. ένας από τους παλαιότερους πλάτανους του Ζαγορείου. 250 χρόνια.
Μέσα στις καμάρες εκεί από πάνω είναι τέτοιο, πες το, σπίτι. Και κάτω από τις καμάρες έχει πηγές. Μάλιστα. Αυτό είναι ωραίο χωριό. Δεν μπορούσαμε να βγούμε μέσα από το καλά. Εδώ σταματήσαμε και την άλλη φορά εδώ ήμασταν. Με το πόδι πήγαμε. Ναι. Και τι καμάρες είναι, τι ωραία που είναι αυτές οι Το καμάρες. χωριό είναι πάρα πολύ ωραίο για μένα. Κάτι ήταν αυτό το πράγμα, τι είτε μας έλεγε, τα μοναστήρι, όχι, τι μας είπε ότι ήταν. Όχι μωρέ, είχε τώρα σχολείο, κάτι για σχολείο. Τα πάνω μικρά τα παράθυρα και κάτω ωραίες καμάρες. Αυτό είναι κάτι από τα μοναστήρια, κάτι είναι. Εδώ γίνεται χορός στον Πλάτανο. Ναι, βέβαια, γίνεται πανηγύρι. Το πανηγύρι είναι εδώ. Αυτό, το χωριό. Δεν μπορείς να το δεις μέσα. Το περπατήσαμε αυτό το χωριό. Να, εδώ είναι η εκκλησία. Το περπατήσαμε, δεν το είδαμε με το αυτοκίνητο. Ναι, ναι. Και τούτο το χωριό και το Καπέσοβο δεν θυμάμαι, το είχαμε δει το Καπέσοβο. Πρέπει να το δούμε το Καπέσοβο, διότι από εκεί ήρθαμε, από εκεί πάνω ήρθαμε. Άρα Τώρα θα περάσουμε. Που λέει το τραγούδι, πώς λέει το τραγούδι για το Καπέσοβο. Μάνα, το τραγούδι λέω, πώς το λέει για το Καπέσοβο. Α, δεν το ξέρω. Δεν ξέρω. Για δείτε το Καπέσοβο, κάπως έτσι. Το Καπέσοβο το μαθαίνεις από το... Τώρα στο Κηφί έχουν και τραγουδιστή. Άντε ρε. Μπράβο. ρε παιδιά, να πάω να τον ρωτήσω, θα σκάσω, πώς το λένε το βουνό. Ξέρε ρώτα το. Ποιο να ρωτήσει. Αυτό είναι εκεί μέσα στο καφενείο. Τι είναι πιο πολύ. Έλα, γράφει. Ναι. Λοιπόν, πού φύγαμε τώρα, φύγαμε από το Κουκούλι, Καπέσοβο. πάμε στο Καπέσοβο. Υπάρχει το ανάλογο τραγούδι, για δείτε το Καπέσοβο. Όπως πάει και την Βουλοφυτρώνη. Καπέσοβο. Κοίταξε και τι γίνεται με τα σκυλιά, κοίτα. Θα πάμε να βγουν από πάνω. Κοίτα, να το. Ωραία, μάνα. Θέλω να σου κόψω κανιά. Ναι. Μπορείς. Πώς δεν μπορώ, τι δεν μπορώ, άκου τι ερώτηση. Είναι στον λάκκο. Άμα δεν μπορείς, άστο. Άμα δεν το φτάνω δεν θα το κόψω, περίμενα να φτάσω. Λοιπόν, είπαμε το ένα βουνό είναι το Μητσικέλι για τους αγιογράφητους και το παραπέρα το μακρινό είναι το Περιστέρι. Ωραία Σκόπια που έχει αυτό. Κάτσε να το φέρω και έτσι. Δεν θα Είναι ξέρω. Σκόπια, Έτσι, πολύ για. ωραία ίσα μάλλον. Εκεί. Αυτή η κρανιά είναι για Σκόπια. Γι' αυτό σου λέω και εγώ Σκόπια σήμερα. Θα σας κεράσω εγώ γιατί πέρασε ένας χρόνος. Άντε πάλι. Πέρασε. Δεν πέρασε, είπαμε. 10 του μηνός μπήκα. Έγινε η επέμβαση. Λοιπόν, κόψαμε ένα κλαρί από κρανιά. Το λες τώρα αυτό. Ναι, το λέω για να το γράφει εδώ. Το κάνουμε Σκόπια. Το οποίο θα γίνει ένα ωραιότατο Σκόπι. Παρέμβαση. Βάστα. Το κόψαμε. Πού ήμασταν, σε ποιο χωριό? Μεταξύ Κουκουλιού και Καπέσοβου. Να το Καπέσοβου. Καπέσοβο. Ή το Καπέσοβου είναι αυτό ή το Τσεπέλοβο, γιατί έχω μπλέξει με αυτό. Μάλλον το Τσεπέλοβο είναι αυτό. Το Καπέσοβου είναι πιο κοντά.
Τι Πού λέει πάμε τώρα? Εκεί τι λέει? Εκεί λέει Κήπη, Ναι. λέει Κήπη και Κουκούλη. Από εκεί ευθεία πάνω είναι το Ζεπέλογο. Πάμε. Πάμε το Καπέσοβο. Δεν θυμάμαι τώρα, τι να σου πω τώρα, για να δω. Πάμε από εδώ. Τι λέει ο χάρτης. Καπέσοβο. Το Καπέσοβο είναι. Πάμε Λοιπόν. από το Καπέσοβο. Πάμε να το δούμε το Καπέσοβο. Το τραγούδι από το Καπέσοβο. Να το μάθει να στο γράψει. Ναι. Αυτοί δεν ξέρουν. Είναι το πρώτο ζαβορίσιο τραγούδι που λένε. Το Καπέσοβο. Έχουν βάλει καρδιές σε όλο τον δρόμο. Καμέλη, από εδώ δεν πήγαμε. Πήγαμε στο Τσεπέλογο. Το Καπέσοβο. Κοίτα εδώ ένα λάκκο. Που είναι στο χωριό Μερόδας. Μέσα. Λοιπόν, Και από τότε που ήρθαμε μέχρι τώρα έγιναν και καινούργια σπίτια. Καινούργιο αυτό εδώ στη γωνία. και στο νεκροταφείο. Το νεκροταφείο μέσα στη μέση του χωριού. Δεν θυμάμαι, πήγαινε προς τα κάτω, δεν είχαμε πάει. Φτάσαμε εδώ, γυρίσαμε προς πίσω. Έβρεχε, δεν πάει. Δεν πάει άλλο, μέχρι εδώ είναι. Αυτό είναι τέρμα. Από εδώ που πάει. Αυτός ο δρόμος εδώ πέρα, εδώ εκεί. Πίσω Από από το εκεί δεν νεκροταφείο ξέρω. που πάει. Πάμε να πάμε να δούμε το Καπέσο. Λοιπόν, πού πάμε? Γιάννηνα. Ωραίο αυτό. Άμα έρθει κανένας άγνωστος που δεν έρχεται από τα ξένα. Ξέρεις πώς λέγεται. Να σου μάθουμε πώς το λένε. Αυτό το μαύρο σπίτι λάδι. Ένα το Να σου παράθυρο. μάθουμε πώς το λένε αυτό το πράγμα εκεί. Ποιο? Αυτό που λέει το δρόμο, πώς λέγεται. Πού ξέρω.